Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μου. Νιώθω ότι έχουμε να κάνουμε πάρα πολύ καιρό έτσι καθιστικό βίντεο. Αυτός είναι και ο λόγος που το κάνω. Αυτός είναι και ο λόγος που θέλω να εκφραστώ περισσότερο. Μου αρέσει έτσι όταν υπάρχει ποικιλία. Γιατί πολλές φορές και το να κάνεις μόνο vlog και το να κάνεις μόνο συνταγές δεν θα πω κουράζει, αλλά και τον creator τον ίδιο τον κάνει να μένει στάσιμο σε ένα σημείο. Οπότε όταν έχω έμπνευση, το στηρίζω. Φαντάζομαι ότι ο τίτλος σας τράβηξε γιατί λέτε καλά, τι θα είναι αυτό το βίντεο σήμερα. Δεν είναι vlog, θέλω να σας κάνω απλά μια συζήτηση γιατί είδα ότι την προηγούμενη φορά που κάναμε και τη συζήτηση περί σιωπής, περί ησυχίας, έτσι πήρα πολύ ωραίο feedback, βοήθησε και εμένα και εσάς, το συζητήσαμε λίγο περισσότερο και αργότερα στα μηνύματα. Αλλά αρχικά ένα disclaimer, γιατί μου έχετε στείλει πάρα πολλά μηνύματα ότι έχω χαθεί και στο Instagram και εδώ. Θέλω να ξέρετε ότι μερικές φορές, όχι πάντα, χρειαζόμαστε έτσι κάποιες παύσεις. Δεν θα το πω διάλειμμα, θα πω παύσεις. Μπορεί να θέλουμε έτσι μια αναπροσαρμογή, έτσι λίγο να σκεφτούμε περισσότερο. Εγώ ήμουν εκεί πέρα εδώ, Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Οπότε μερικές φορές χρειαζόμαστε λίγο χρόνο να συνηθίσουμε κάποιες αλλαγές ίσως. Είτε είναι κάτι όμορφο, είτε είναι κάτι μη όμορφο. Οπότε και εγώ έτσι λίγο τραβήχτηκα. Έκανα και μια παύση στα εμπορικά μου, αλλά όχι μεγάλη βέβαια, όσο αυτό είναι εφικτό για μένα, γιατί ευτυχώς είμαι πάρα πολύ τυχερή σε σχέση με τη δουλειά μου. Εγώ μπορώ να ορίσω το timeline της, αλλά I'm back και είπα να κάνουμε σήμερα αυτό το βίντεο γιατί το επόμενο είναι ένα μεγάλο vlog από την Αγγλία, όπου θα πάω με ένα brand που είμαι πολύ χαρούμενη. Λοιπόν, follow στο Instagram, κάνε και ένα subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί πάλι κάνατε πάρα πολλά σχόλια στο προηγούμενο βίντεο που σας δίνω δωράκια. Γενικά μου αρέσει, σας είπα, κάθε μήνα έτσι να κληρώνω 3 νικήτριες με δικά μου προϊόντα που τα έχω διπλά, δεν τα χρειάζομαι, είναι πολύ καλά και θέλω να τα συστήσω. Δεν νιώθω καλά να κρατάω τόσα προϊόντα, δεν είμαι αχάριστη, θέλω κάπως να το δείξω αυτό. Και γι' αυτό και σας το δίνω δώρο και κάθε φορά η ανταπόκριση είναι τεράστια. Έχω αρχίσει να σκέφτομαι μήπως να το κάνουμε και στο Instagram αυτό. Οπότε πάμε να κληρώσουμε 3 νικήτριες. Έχω σήμερα έτοιμο και το μήνυμα που θα στείλω για να μην... Όπα, πάμε σε αυτό. Ήρθε και ένα παραπληκτικό από τη γιατρό που είμαι το πρωί. Λοιπόν, να ξέρεις πως σε όσους έχουμε τις αντίστοιχες φοβίες δίνεις πολύ θάρρος λέγοντας για τις κρίσεις πανικού και την πολυκοσμία. Ήδη είχα μιλήσει στο βίντεο για τα τέμπη για τις κρίσεις πανικού και την αγοραφοβία που έχω. Λοιπόν, η πρώτη είναι η Miss Τρουφίτσα. Πάμε στην δεύτερη. Εδώ. Είναι η Μαριτίνα Γιάν. Είσαι δύναμη Κατερίνα μας, δεν χορταίνω τα vlog σου, τόσο comfort. Εύχομαι να χαρείτε πάρα πολύ. Στέλνω και σε αυτήν σε μια από τις τυχερές νικήτριες. Τα έχω έτοιμα εντωμεταξύ τα δώρα. Κάνω και ένα screenshot. Και πάμε και στη τελευταία. Πάμε σε αυτό. Λοιπόν, Λένα Λοϊζίδη. Καλή σαρακοστή Κατερίνα, με συγχαρητήρια που ξεπέρασες τη φοβία σου και βρέθηκες και στη πορεία για τα τέμπη. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα κορίτσια μου πήραν όλα μέρος. Είναι πολύ όμορφα αυτά που σας έχω ετοιμάσει. Και τον επόμενο μήνα θα ξανακάνουμε. Απλά μπορεί να είναι λίγο πιο στοχευμένο. Θέλω να δωρήσω κάτι ρούχα. Ολοκαίνουργια είναι. Απλά θα είναι στο size μου. Οπότε λίγο θα προσανατολιστούμε εκεί με τα νούμερα. Θα το ξανασυζητήσουμε. Λοιπόν, κάνω screenshot και αυτό. Και πάμε τώρα σε σημειώσεις που έχω κάνει για να μιλήσουμε για το σημερινό θέμα. Ο τίτλος είναι λέξεις που πληγώνουνε. Γιατί? Γιατί νιώθω ότι δεν μιλάμε αρκετά γι' αυτό, από την υπερβολική μας ανάγκη να δείξουμε δύναμη, να δείξουμε αντοχή, να δείξουμε αποδοχή. Πολλές φορές δεν λέμε αυτά που μας ενοχλούν. Πρόσφατα βρέθηκα σε μια συζήτηση και πάντα θα βρισκόμαστε σε συζητήσεις, θα γνωρίζουμε καινούριους ανθρώπους που θα μας ανοίγουν νέα κεφάλαια, θα μας κάνουν μέσα μας να σκεφτούμε, να αναλογιστούμε. Αυτό συμβαίνει στη δική μου ζωή το τελευταίο 1 χρόνο που άρχισε έτσι και λόγω της ασθένειας που είμαι πολύ κλειστή, δεν ήμουν ακόμα σε αυτό το point of healing. Τώρα είμαι λίγο πιο κοινωνική, θα βγω περισσότερο, θα γνωρίσω περισσότερο κόσμο. Οπότε έτσι εδώ και αρκετούς μήνες κάνω μια πολύ καλή ενδοσκόπηση μέσα μου, το οποίο θα συνδυαστεί τώρα κιόλας με ψυχοθεραπεία, γιατί έφτασα σε ένα σημείο στη ζωή μου αυτή τη φορά που λέω εντάξει, αυτό μάλλον δεν μπορείς να διαχειριστείς μόνη σου, χρειάζεται βοήθεια. Πολύ καλά τα κατάφερες μέχρι εδώ.
Μπράβο, αλλά πάμε να κάνουμε το παραπάνω βήμα, να γίνουμε λίγο καλύτεροι. Δεν είναι κακό. Οπότε, ξέρετε, έκανα μέσα από την ενδοσκόπηση και πολλοί άνθρωποι σε αυτό το μονοπάτι που ανακάλυπτα μου δώσαν δύναμη να μιλάω πιο ανοιχτά για αυτά που αισθάνομαι και για αυτά που με ενοχλούν, για οτιδήποτε. Οπότε μέσα στα χρόνια άρχισα να καταλαβαίνω και συμπεριφορές ανθρώπων δικές μου, ανθρώπων που έχασα, ανθρώπων που κέρδισα, οτιδήποτε αυτό περιλαμβάνει. Ενώ είμαι και υποστηρίκτρια του να λες αυτά που νιώθεις, να μην τρέπεσαι, κάπως έτσι έγινε και με τη δική μου ιστορία, γι' αυτό και τη μοιράστηκα στα social media και έγινε όλο αυτό το huge πράγμα που έχουμε κάνει. Έτσι νομίζω ότι πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε και για το τι μας ενοχλεί στα αλήθεια. Μόνο έτσι οι σχέσεις γίνονται καλύτερες. Ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι η Πηνελόπη που έχω στη ζωή μου τα τελευταία χρόνια, που μπορεί κάθε μία να έχει τα δικά της θέματα, τη δική της παιδική ηλικία, ο καθένας έχει τα δικά του τραύματα, αλλά η Ένωση κάνει θαύματα. Και αν κάνουμε έτσι μια ενδοσκόπηση και δούμε, και κάνουμε και μια αναδρομή και δούμε πώς ήμασταν πριν 5 χρόνια, 4 που γνωριστήκαμε και πώς είμαστε σήμερα, μετά από μια συνύπαρξη, μετά από μια πολύ δυνατή φιλία, μια εταιρεία κοινή, το τι βελτίωση έχω δει μέσα μου, σε στοιχεία ατομικά που είχα, σε κατανόηση, υπομονή, απίστευτη η βελτίωση, θεωρώ ότι και η Πηνελόπη είναι και μια αφορμή για πολλά από αυτά. Νιώθω ότι αν έχεις ανθρώπους στη ζωή σου, μπορείς να είσαι και στην καλύτερη εκδοχή του εαυτούς. Αυτό σημαίνει και στα ζευγάρια. Είσαι κάπου σωστά όταν γίνεσαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Όταν η μέρα ξεκινά και είσαι χαρούμενος, γεμάτος, έχεις έμπνευση να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Έτσι πρέπει να νιώθουμε γενικά. Οπότε έτσι σε μια συζήτηση που είχα πάρα πολλές φορές μου έχουν γίνει σχόλια σε επαγγελματικές συζητήσεις από έναν άνθρωπο που δεν με ξέρει καν, από έναν γνωστό που μπορώ να βρω έξω, από έναν άσχετο που μπορώ να βρω στο δρόμο, σε συζητήσεις που απλά υπάρχω. Εντάξει, έχει να κάνει και λίγο με τις παλιότερες γενιές που δεν ξέρουν ίσως ακριβώς πώς πρέπει να τοποθετηθούν, αλλά για μένα οι λέξεις είναι τα πάντα. Τώρα, αν σου έλεγαν ότι οι λέξεις μπορούν να επηρεάσουν ακόμα και το σώμα σου, θα το πίστευες άραγε? Ή θα χρειαζόσουν επιστημονικά δεδομένα, γιατί είμαι σίγουρη ότι κάποιοι από εσάς το έχετε νιώσει. Αρρωσταίνουμε από τη δύναμη των λέξεων, αρρωσταίνουμε από τον τρόπο που τα παίρνουμε μέσα μας, αρρωσταίνουμε και με την ανάλυση που κάνουμε μέσα μας. Θα σας ξεκινήσω από την πιο απλή έκφραση. Από την πιο απλή έκφραση που με αφορά φυσικά, αλλά πάχινες. Αδυνάτησες. Το παίρνεις πάρα πολύ σοβαρά αυτό. Έλα, μην ξεκινάς πάλι με τα προβλήματά σου. Είσαι υπερβολική. Είσαι πολύ ευαίσθητη. Είσαι πολύ αδύναμη. Γιατί βάφεσαι? Μπορώ να βρω κάποιον καλύτερο. Δεν το έκανε σωστά. Εγώ στη θέση σου δεν το έκανα αυτό. Οι άλλοι έχουν χειρότερα προβλήματα. Πάντα γκρινιάζεις για κάτι. Δεν είναι κάτι, απλά το φαντάζεσαι. Πάντα ήσουν έτσι. Δεν θα τα καταφέρεις. Δεν είναι για σένα αυτό. Μπορώ να συνεχίσουμε μέχρι αύριο. Πραγματικά μέχρι αύριο και πάντα για να σκεφτώ πώς θα μιλήσω σε κάποιον, σκέφτομαι με βάση ένα παιδί απέναντί μου. Πώς θα ηχούσε αυτό σε ένα παιδί 7-8 χρονών. Που έχει σιγά σιγά έτσι μια νοητική ικανότητα, μια ευφυΐα, μπορεί να καταλάβει, να αισθανθεί. Είναι πολύ σημαντικός ο τρόπος που μιλάμε στους ανθρώπους και ο τρόπος που τοποθετούμαστε. Προσπαθώ να το επικοινωνώ συνέχεια αυτό στον κόσμο μου, που ευτυχώς είμαι πολύ τυχερή, έχω πολύ ωραίους ανθρώπους γύρω μου. Αλλά φυσικά δεν έχω περάσει και τα καλύτερα, είχα κι εγώ κακές εμπειρίες, καλές, αντίστοιχα. Είναι πολύ σημαντικό το τι λέμε και έτσι όπως σας είπα και τα Χριστούγεννα νομίζω είχαμε κάνει εκείνο το βίντεο, είναι ωραίο να ησυχάζεις μερικές φορές. Κάνε ένα βήμα πίσω, πάρε μια απόσταση και σκέψου και τι θα πεις και πώς θα πάρεις αυτό που θα πει ο άλλος, γιατί δεν είμαι εδώ να σου πω μόνο οι λέξεις πληγώνουνε, είμαι εδώ και να σου πω μήπως να σκεφτείς και την άλλη οπτική, μήπως να αλλάξεις τα λόγια, να κάνεις μια αναπλαισίωση μέσα σου. Θα φτάσουμε σε αυτό. Έχει γίνει ένα πολύ ωραίο επιστημονικό πείραμα για αυτό το θέμα που μιλάμε, από τον Dr. Masaru Emoto, αν δεν κάνω λάθος, σίγουρα το λέω λάθος το όνομά του, αλλά έχει γίνει από τον συγκεκριμένο άνθρωπο και ουσιαστικά τι λέει αυτό το πείραμα? Είχε βάλει μπροστά του 3 ποτήρια με νερό, στο πρώτο έλεγε καθημερινά τη λέξη «σ' αγαπώ», στο δεύτερο τη λέξη «σε μισώ» και στο τρίτο τίποτα. Μετά από καιρό λοιπόν, όταν πάγωσε το νερό,
Στο πρώτο η κρίσταλη του νερού ήταν πανέμορφη, στο δεύτερο κατεστραμμένη και στο τρίτο ακανόνιστη. Φανταστείτε λοιπόν ότι μέσα από αυτό το πείραμα καταλαβαίνεις ότι αν οι λέξεις μπορούν να επηρεάσουν το νερό, φαντάσου πόσο μπορεί να επηρεάσουν τον άνθρωπο που αποτελείται από 60% νερό. Με ενθουσίασε αυτό το πείραμα, γιατί ναι μεν πολλές φορές αισθάνεσαι και λες «Μωρέ, αυτό με πληγώνει, να το πω». Άρα όντως με πληγώνει και το σωματοποιείς μετά, σε πιάνει η κοιλιά σου, πιάνει το κεφάλι σου, μικρανίες, εμετός, χρόνιες καταστάσεις, αυτοάνοσα, σπαστική κολίτιδα, πάρα πολλά πράγματα. Οπότε λέω ας το αναλύσουμε λίγο περισσότερο, γιατί έχει σημασία το πώς τοποθετείσαι. Πώς θα πεις αγαπώ, γιατί θες να πεις τον άλλον ότι είναι υπερβολικός, γιατί θες να του πεις ότι έχει παχύνει, γιατί θες να του πεις ότι είναι πολύ ευαίσθητος. Άρα μήπως αυτό λέει κάτι για σένα και δεν λέει κάτι για μένα. Μήπως εσύ δεν θες να εισχωρήσεις αυτό το συναίσθημα, να με βοηθήσεις, γιατί δεν μπορείς να διαχειριστείς τα συναισθήματά σου. Άρα μήπως η δουλειά πρέπει να γίνει, δεν είναι αμοιβαία, είναι πρώτα από σένα και μετά μαζί. Έρευνες που έχουν γίνει με απεικονίσεις του εγκεφάλου δείχνουν ότι ο σωματικός πόνος με τον συναισθηματικό πόνο από λόγια δεν διαφοροποιείται στον εγκέφαλο και ενεργοποιεί ακριβώς τις ίδιες περιοχές του εγκεφάλου. Σαν να σε χτυπάνε δηλαδή και στις δύο περιπτώσεις. Με τα τραυματικό στρες και όλα αυτά που έρχονται, είτε τώρα μιλάω και για βίαιες καταστάσεις. Μπορεί ένα παιδί να έχει υποστεί ενδοοικογενειακή βία. Με τη μία μορφή αλλά και με την άλλη μορφή. Όλο αυτό το κουβαλάει μέσα του. Αυτό το παιδί δεν μπορεί να το εξελίξει αυτό το συναίσθημα. Και τι κάνει στο τέλος, έτσι είμαστε πλασμένοι άνθρωποι. Το πιστεύει. Δεν είσαι αρκετός, δεν είσαι όμορφος. Έχεις παχύνει, είσαι χοντρός, δεν κάνεις αρκετά, δεν είσαι σωστός. Και εκεί πάει ανάλογα. Ήμουν τις προάλλες και σε ένα event των The Speakers, το Talk Smart, που ήταν πάρα πολύ εκπαιδευτικό και ενθαρρυντικό γενικά. Και είχε δύο πίνακες. Μας βάλανε για να δούμε πώς θα μπορούσαμε να λέμε κάτι καλύτερα, με περισσότερη απόδοση τελικά. Και είχε για παράδειγμα λέξεις και έλεγε το νεκροταφείο, γιατί δεν το λέμε κημητήρι και το λέμε νεκροταφείο. Γιατί λέμε έχω υπερένταση και δεν μπορούμε να πούμε έχω ενέργεια περισσότερη σήμερα. Γιατί δεν λέμε έχω μια άλλη οπτική, άσε με να την αναλύσω και λέμε κατευθείαν είσαι λάθος. Δηλαδή, το πώς θα τοποθετηθείς έχει μεγάλη ανταπόκριση στον άλλον και στο κομμάτι της εμπιστοσύνης. Πόσο καλά θα σε εμπιστευτεί κάποιος, πώς θα σου ανοίξει την καρδιά του. Γι' αυτό σας έφερα το παράδειγμα της Πινελόπης, γιατί μου κάνει κλικ να της εμπιστευτώ πράγματα, να της μιλήσω για το συναίσθημά μου. Ξέρεις κάτι, αυτό εγώ δεν μπορώ να το φάω αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, δεν μπορώ να το φάω αυτή τη στιγμή. Νιώθω πίεση μέσα μου, νιώθω άγχος, νιώθω ότι θα πάθω κρίση πανικού αν το φάω αυτό. Και θα μου πει. Άκου, είμαστε μαζί. Αν θέλεις, μπορείς να το δοκιμάσεις. Αν δεν θέλεις, θα πάρουμε κάτι άλλο για σένα. Μην ανησυχείς. Δεν είναι πρόβλημα. Αυτό είναι φυσιολογικό. Που είναι μια φυσιολογική αντίδραση ενός ανθρώπου που σε αγαπάει. Δεν πρέπει να είμαστε όλοι το ίδιο. Άλλωστε, αν ακούμε συνέχεια αρνητικά σχόλια, αυτό μπορεί να σημαίνει και σε ένα σπίτι, έτσι, από γονείς. Αν ακούμε συνέχεια αρνητικά σχόλια, έχουμε και το φαινόμενο της αυτοεκπληρούμενης προφητείας. Αρχίζουμε και το πιστεύουμε. Είσαι άσχημη, είσαι χοντρή. Πάχυνες. Δεν το έκανες καλά, εκείνος το κάνει καλύτερο. Ξεκινάει μέσα έτσι μια ωραία διαμάχη, μια πάλη που καταλήγει σε ψυχικές ασθένειες από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Θεωρώ ότι όλα τα αρνητικά που μπορεί να έχω περάσει εγώ στη ζωή μου τα έχω τόσο πολύ πάρει μέσα μου που στο τέλος αρρώστησα. Ό,τι έπαθα το έπαθα γιατί είχα χαμηλή αυτοεκτίμηση, μια αγάπη και καθόλου αυτοπεποίθηση. Γιατί πίστευα ενδεχομένως ότι μπορεί να μην είμαι καλή, μπορεί οτιδήποτε. Το πίστευα, οπότε εγώ το έκανα πράξη και ήθελα να το αλλάξω αυτό, με τον λάθος τρόπο. Αλλά είμαστε εδώ σήμερα και μπορούμε να πούμε ότι είμαστε καλύτερα. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Όταν αφορά ανθρώπους προφανώς που δεν μας ενδιαφέρουν, δηλαδή έναν άσχετο έξω, έναν ξένο, social media, οτιδήποτε, μην ασχοληθείτε απλά. Δεν λέει τίποτα για εσάς αυτό, λέει κάτι για εκείνον, ας το λύσει εκείνος. Αλλά όταν αφορά τον κύκλο μας, ανθρώπους που αγαπάμε, που εκτιμάμε, οτιδήποτε, θεωρώ ότι αυτό που πρέπει πρώτον να κάνεις είναι να αποδομήσεις αυτό που σου λέει ο άλλος. Γιατί το λέει? Μήπως όντως κάτι λέει για αυτόν όλο αυτό? Μήπως τελικά εγώ πρέπει να τον βοηθήσω? Ενώ μου είπε κάτι αρνητικό, μήπως εγώ πρέπει να τον βοηθήσω? Και μη σκέφτεσαι συνέχεια, μα δεν μπορώ να γίνω και για αυτόν βοήθεια, δεν μπορώ και αυτόν να τον βοηθήσω, δεν θα αλλάξω και τον κόσμο με αυτόν. Κι όμως, μικρά βηματάκια βοηθάνε στη συνύπαρξη και στην επικοινωνία και στο τέλος καταλήγεις να φωτίζεις τους ανθρώπους περισσότερο από όσο νομίζεις. Άρα κάνε έναν επαναπρογραμματισμό και σκέψου ότι αυτό είναι η δική του οπτική. Είναι μια υποκειμενική κρίση. Δεν σημαίνει ότι ισχύει και αντικειμενικά. Άρα εγώ γιατί να το πάρω μέσα μου το πάχυνες? Άρα γιατί
το σήμερα δεν ήσουν αρκετά καλή, πάλι να το πάρω μέσα μου. Ενώ εγώ μπορεί να έχω δουλέψει αμέτρητες ώρες για το συγκεκριμένο πράγμα. Ποιος να σου πει τι αν εσύ για εσένα είσαι ok. Αν εσύ ξέρεις πόσο δούλεψες, αν εσύ ξέρεις τι αξία έχεις, αν εσύ ξέρεις τι πέρασε τα περασμένα χρόνια. Αν εσύ απλά, για παράδειγμα άκουσα τις προάλλες, τελευταία το έχεις πάει πολύ χαλαρά. Να πω ψέματα τώρα, ότι δεν μου γύρισε το μυαλό, θα είναι ψέμα. Λέω να κάτσω να αναλύσω τώρα σε αυτόν τον άνθρωπο τι έχει περάσει στο σώμα μου και τον τελευταίο χρόνο και μετά το χειρουργείο και με τη δουλειά. Τι αστάθεια ψυχολογική έχω περάσει και να του εξηγήσω γιατί σήμερα ας πούμε δεν σηκώθηκα 7 και σηκώθηκα 9. Εμπροκειμένου για να μην θίξω και ανθρώπους που μπορεί να είναι κοντά μου. Αυτό ήταν σαν επαγγελματικό τηλέφωνο. Μπράβο, το έχεις πάει πολύ χαλαρά σήμερα. Γιατί είπα στον άνθρωπο το συγκεκριμένο ότι σήμερα σηκώθηκα 9 παράλληλα. Γι' αυτό κάλεσα λίγο αργότερα, γιατί με είχαν καλέσει στις 8.30. Και λέω τώρα, τι να πεις. Και απλά συμφώνησα. Ναι, το έχω πάει χαλαρά. Γιατί κάνω μια αναπλαισίωση σε όλο αυτό που μου λέει. Το βλέπω με άλλη οπτική. Σκέφτομαι φυσικά το λόγο που μπορεί να μου το λέει. Αυτός μπορεί να νιώθει δική του πίεση. It's okay. Και λέω, εγώ το αξίζω αυτό. Εγώ αξίζω να το κάνω αυτό. Και επιτέλους επιτρέπω στον εαυτό μου να το κάνω αυτό. Γιατί εγώ δεν το επέτρεπα. Αυτός δεν πρέπει να το ξέρει όμως. Δικό του θέμα. Άρα λοιπόν, οι λέξεις είναι σαν σπόροι. Τους αφήνεις να φυτέψουν μέσα σου και είτε γίνονται λουλουδάκια, είτε γίνονται δηλητηριώδη φυτά. Εσύ καθορίζεις πώς θα μπει μια λέξη μέσα σου και εσύ καθορίζεις και την αξία σου. Απλά αυτό που λέω πάντα εγώ είναι να προσέχουμε τι λέμε και πώς το λέμε. Οι λέξεις πληγώνουν. Έχουμε δει τόσα περιστατικά άσχημα από λέξεις, από βία. Τόσα πολλά, δεν χρειάζεται να συνεχίσω. Πραγματικά, ας προσέχουμε τι λέμε. Και όλο αυτό το βίντεο στάθηκε αφορμή γιατί μου αρέσει έτσι και να έχουμε βίντεο που αφορούν έτσι λίγο πιο εσωτερικά και ψυχολογικά πράγματα και σίγουρα σε αυτό το ταξίδι της ψυχοθεραπείας και σε όλο αυτό που μπορεί να βιώνει ο καθένας θα ανακαλύπτει συνέχεια πράγματα και είναι ok γιατί προχθές σκεφτόμουν καλά. Πώς ακόμα θα μάθω. Δεν αντέχω άλλο που κάθε φορά ανακαλύπτω ένα νέο στοιχείο μου και είναι ωραίο. Είναι ωραίο κάθε φορά να ανακαλύψεις κάτι καινούργιο και να λες αυτό δεν το έκανε έτσι. Ναι, δεν πειράζει, τώρα το κάνεις και είσαι καλύτερος. Ή δεν είσαι πια όπως παλιά. It's ok, δεν πρέπει να είσαι πια όπως παλιά. Εξελισσόμαστε, βελτιωνόμαστε. Ακόμα και ο τρόπος που ζούμε έχει αλλάξει. Τα social media έχουν αλλάξει. Δεν μπορούμε να απαιτούμε οι ίδιες συνθήκες με διαφορετικούς ανθρώπους κάθε φορά και γενιές. Δεν μπορούμε. Οπότε αυτό που θέλω εγώ είναι να προσέχουμε τις λέξεις μας, να επαναπροσδιορίσουμε τι λέει ο άλλος, να μην αυτοκαθοριζόμαστε από λόγια άλλων, εμείς να ξέρουμε την αξία μας. Ξέρετε, είναι μεγάλη πάλι αυτό για χρόνια. Θεωρώ ότι όποιος έχει κατακτήσει αυτό το πράγμα είναι ήδη πετυχημένος άνθρωπος. Γιατί όλα τα καλά σου έρχονται όταν εσύ έχεις πιστέψει πρώτα σε σένα, όχι άλλοι σε σένα. Εσύ σε εσένα. Οι άλλοι είναι υποστηρικτικοί στο δικό σου ταξίδι. Και μακάρι να έχουμε όλοι οι συνοδοιπόρους που μπορούν να μας προστατέψουν σε αυτό το ταξίδι, να μας έχουν αγκαλιά. Εννοείται αυτό. Αλλά εσύ πρέπει να το κάνεις για σένα πρώτα. Άρα, αν σε πληγώσει κάτι πολύ, είναι γιατί εσύ δεν είσαι ακόμα εντάξει. Όπως και εγώ. Αν τώρα που έτσι ακόμα ταλαιπωρούμε πάρα πολύ με την υγεία μου, με πάρα πολλά θέματα υγείας, τα οποία προσπαθώ και να μην αναλύω πια τόσο πολύ γιατί και εμένα με στεναχωρεί, γυναικολογικά, ορμονικά, από εδώ, από εκεί, με το φαγητό, αν ακούσω ότι πάχυνες ή αν ακούσω ότι δεν είσαι όπως παλιά, που δυστυχώς υπάρχουν άνθρωποι που θα το κάνουν αναδιαστήματα και δεν μιλάω για πλάκα, μιλάω όταν το εννοούν. Είναι άνθρωποι που δεν ξέρουν να τοποθετηθούν. Εννοείται πως θα στενοχωρηθώ. Αλλά εγώ μέσα μου, ξέρετε τι θα κάνω, θα πω ότι εγώ έχω προσπαθήσει πάρα πολύ για να είμαι σήμερα δυνατή. Να είμαι κάπως πιο υγιής από τότε. Εσύ δεν θα μου το χαλάσεις, γιατί η αξία μου δεν καθορίζεται από αυτή τη λέξη. Μπορεί να δίνω στον κόσμο, μπορεί να είμαι πολύ καλά και πολύ χαρούμενη. Αυτό το έξω μας δεν είναι αυτό που μας καθορίζει. Ακόμα και αν γίνω 100 κιλά, δεν σε αφορά αρχικά. Δεν σε αφορά, γιατί μπορεί να περνάω κάτι πάρα πολύ δύσκολο mentally. Ή σωματικά, εννοείται. Αυτά είχα να σας πω. Να προσέχουμε πώς τοποθετούμαστε γενικά και πάντα να προσέχουμε πώς τοποθετούμαστε, αλλά πέρα από αυτό, για να μην ασχοληθώ με τον κόσμο που μπορεί να μου πει κάτι άσχημο, γιατί πάρα πολλές κοπέλες έχει τύχει να μου στείλει μήνυμα σε story και δεν μιλάω καλοπροαίρετα τώρα, να μου πούν πάχυνες. Καλδούλα. Γιατί, αδυνάτησες, γιατί,
Γιατί να το πεις σε κάποιον? Θες να πεις σε κάποιον ότι αδυνάτησε? Άρα ανησυχείς είναι το νόημα. Οκ, γιατί του γράφεις? Μαρία μου, νιώθεις καλά? Είσαι καλά? Ας σταματήσουμε να τοποθετούμαστε τόσο βαριά. Ας μπούμε πραγματικά στη ζωή του άλλου. Ας τον ρωτήσουμε πώς νιώθει. Γιατί έχουμε κόψει τις συζητήσεις? Γιατί βαριόμαστε να αναλύσουμε? Γιατί δεν είμαστε κοντά στον κόσμο μας? Υπάρχει κάτι καλύτερο από την επικοινωνία? Όχι. Όχι. Τίποτα δεν μπορεί να γεννηθεί μόνο του χωρίς επικοινωνία. Οι ανθρώπινες σχέσεις είναι σαν συμβάσεις. Σαν συμβάσεις όμως από καρδιάς. Μια σύμβαση δεν μπορεί να είναι απλά μονομερής στις ανθρώπινες σχέσεις. Δεν γίνεται. Αυτά είχα να σας πω, να προσπαθείτε πάντα για το καλύτερο, να προσπαθείτε όλο και περισσότερο και εγώ έτσι πλέον αυτό μου αρέσει που το κάνω. Σκέφτομαι 2-3 φορές τι θα πω ή σκέφτομαι 2-3 φορές τι μου είπε ο άλλος. Κάνω πιο εύκολα μια κίνηση, δεν μένω τόσο πίσω από φόβο. Προσπαθώ κι εγώ να κάνω βηματάκια. Καταγράφω αυτά που νιώθω. Έτσι κάποια πραγματάκια που μπορεί να σε βοηθήσουν σε αυτό το ταξίδι. Αν έχεις περάσει κάτι δύσκολο, αν έχεις περάσει κάτι απλό, οτιδήποτε. Εγώ νιώθω ότι έφτασα σε ένα σημείο που λέω: OK, τώρα χρειάζομαι περισσότερη βοήθεια. Έχω τους κατάλληλους ανθρώπους γύρω μου. Θα κάνω ό,τι μπορώ κι εγώ. Δεν θέλω να μένω έτσι σε στεναχώρια πολλές φορές που μπορεί να βιώνω, γιατί νιώθω αδικία, νιώθω ότι το σώμα πολλές φορές με εγκαταλείπει, κουράζομαι πολύ εύκολα, ότι ακόμα με εκδικείται και όλο αυτό που μπορεί να βιώνει κάποιος. Όλα τα θέματα υγείας που έχω περάσει και λέω θέλω επιτέλους να ανθίσω. Στην ουσία έχεις ανθίσει. Απλά εσύ δεν το βλέπεις ακόμα. Αυτό είναι. Αυτό. Εσύ δεν το βλέπεις ακόμα. Να ανθίζουμε παρέα, όπως λέει και η Ελίνα. Πολλά φιλάκια, να τρώτε. Σήμερα ήμουν και στη γυναικολόγο μου και μου είπε: Κατερίνα, ξέρω ότι δεν θέλεις. Συνέχισε να τρως κι άλλο. Ακόμη περισσότερο. Και της λέω: Μα πραγματικά έχω σκάσει αυτό το διάστημα, δεν αντέχω άλλο. Και μου λέει: Κι άλλο. Αυτά. Σε όσους θα με ρωτήσουν και θα με ρωτήσουν, πηγαίνω στη γυναικολόγο την Καλοϊδά στη Θεσσαλονίκη. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Έχω αλλάξει 8 γυναικολόγους, γιατί είχα πολύ σοβαρό θέμα μετά την ανορεξία και ήταν η μόνη που έτσι ένιωσα σοβαρή αγκαλιά και αντιμετώπιση. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο μας βιντεάκι, το οποίο θα είναι από την Αγγλία. Πολλά φιλάκια, να τρώτε και να μην τα παρατάτε ποτέ.